Ο ηθοποιός, παρουσιαστής και stand-up comedian Δημήτρης Μακαλιάς. Δημήτρη, έχει ελληνικό το stand-up comedian? Έχει και ελληνικό, δηλαδή κωμικό στα ορθία. Κοίταξε, εγώ δεν είμαι stand-up comedian που δεν ξέρω αν έχει ελληνικό. Μπορεί να είναι το ορθάδικο. Ο κωμικός που είναι όρθιος, ξέρω εγώ. Εγώ είμαι αυτοσχεδιαστής. Δεν κάνω stand-up, δεν γράφω. Ωραία. Να σου πω και ένα tip για τα φαράγγια. Ναι. Που είδα τώρα στο φαράκι της Αμαριάς που πήγα εγώ. Μ' αρέσει που μου πιαστεί χεράκι. Ναι, όχι, αισθάνομαι τις αισθησιάς πολύ ωραία, γιατί κρύωνα λίγο εκεί. Τι έπαθα εγώ, κατέβαινα συνέχεια με το ίδιο πόδι, τα σκαλοπάτια στο φαράκι της Αμαριάς. Μετά από 5-6 ώρες λοιπόν που το κατέβαινα, συνειδητοποίησα ότι σχεδόν έχασα τον αγώνα του. Οπότε ένα tip, να αλλάζετε που και που πόδι όπως κατεβαίνετε, μην πηγαίνετε πάντα με το ένα, να βάζετε και λίγο το άλλο, γιατί στην ηλικία μου γίνονται ατυχήματα. Είναι πάρα πολύ σωστό, γιατί και στη δική μου ηλικία, Οπα. Όταν έκανα τα ταξιδιωτικά, μου διαζε όντως το ένα πόδι και το είχα πάρει χαμπάρι μετά από λίγο και το άλλαζα. Λοιπόν, κάτσε να βγάλω λίγο αυτό εδώ να καθίσω άνετα, κάτσε και εσύ άνετα. Ναι, είμαι. Είσαι ακόμα σε παραστάσεις εδώ με το κάψιτο σενάριο? Ναι, το κάψιτο σενάριο είναι μια παράσταση, αυτό που σου έλεγα, αυτό σχεδιασμό. Ναι. Γιατί κάνουμε εδώ και 10 χρόνια πλέον με τα παιδιά και γιορτάζουμε έτσι φέτος 10 χρόνια αποτυχίες. Και όσο πιο αποτυχημένη είναι αυτή η παράσταση, τόσο πιο αστεία γίνεται. Και τώρα έτσι γιορτάζουμε τα 10 χρόνια και έχουμε τώρα το Σάββατο τη μεγάλη μας παράσταση στην Αθήνα, στα πλαίσια ενός πολύ μεγάλο φεστιβάλ που επανήλθε μετά από την καραντίνα που είχαμε και τον κοροναϊό, το Athens Comedy Festival. Κοίταξε, επειδή και εμένα μου αρέσει να καίω το σενάριο, θα τα κάψω σήμερα. Έτσι. Θα τα κάψω, θα τα αλλάξω όλα, θα ξεκινήσουμε με την έκπληξη. Τι? Με πιάνετε, έτσι. Πάμε. Τι έκπληξη? Για να συνδεθούμε. Oh. Ναι. Όχι. Να το. Στο αποτυχημένη παράστασή μας. Τι λες? Γιατί να λέει αυτό το πράγμα? Να διορθώσω λίγο τα, ναι, τα που λέει ο κ. Μακαλιά. Τι, δεν είναι η πιο αποτυχημένη παράσταση πίσω στην τελευταία δεκαετία? Παρέμβαση. Μην δείχνετε φωτογραφίες που και εγώ και ο κ. Μακαλιά φαινόμαστε 20 κιλά πιο. Παρακαλώ, ελέγξτε λίγο τις φωτογραφίες σας, αν είναι δυνατόν. Μην δείχνετε φωτογραφίες από εκπομπές που κόπηκαν σε ένα επεισόδιο. Επίσης, Λάμπρο, έχουμε πάρα πολλές φωτογραφίες μαζί, έτσι. Ναι. Πολύ ενδιαφέρον. Εντάξει. Αυτές είναι οκ, okay, γιατί είναι από την κατοίκησή μας, μένουμε μαζί. Είναι οκ, okay, ναι. Αυτές, εντάξει. Λάμπρο, πόσο φίλοι είστε πέρα από συνεργάτες και συνάδελφοι? Δηλαδή, ας πούμε, τα ξέρεις όλα για εκείνον? Εντάξει, ξέρω αρκετά. Θεωρώ ότι είμαστε καλοί φίλοι, αλλά δυστυχώς δεν βλεπόμαστε όσο θα θέλαμε. Θα θέλαμε, δεν ξέρω. Εγώ, Λάμπρο μου, και εγώ θα ήθελα λίγο παραπάνω. Λόγω της ζωής μας. Αλλά αν ρωτήσετε τις γυναίκες μας, θα σας πούνε ότι λογικά είμαστε κάποιο κρυφό ζευγάρι που ακόμα δεν έχει βγει. Ναι. Δεν έχει εκδηλωθεί, ε! Αυτό, δηλαδή, για τις γυναίκες μας είναι δεδομένο ότι είμαστε ζευγάρι. Αυτό λένε μεταξύ τους. Είναι μου 10 χρόνια τώρα που κάνουμε περιοδίες σε όλη την Ελλάδα. Σχεδόν κάθε χρόνο περιοδεύουμε. Είμαστε αυτό το ζευγάρι που κοιμάται μαζί στα ξενοδοχεία, που ξενυχτάμε. Χωρίς λόγο πλέον, ναι. Μπορούμε να νοικιάσουμε ένα μονόκλινο καθένα, αλλά αποφασίζουμε για δίκτυο. Οπότε αυτό. Δίνει ακόμα περισσότερη τροφή στη. Ναι. Το χειρότερο είναι. Ροχαλίζει κανείς από τους δυο σας? Όχι, το έχουμε βρει αυτό. Έχουμε ισορροπήσει. Ναι. Νομίζω ότι. Ίσως λίγο εγώ. Ίσως λίγο, ναι. Ίσως τόσο που να μην με ενοχλεί. Το θέμα είναι ότι εμείς ζητάμε αγαπάει κάθε φορά. Αγαπάει πολύ ο ένας τον άλλον, βλέπω. Αγαπιόμαστε πολύ. Ζητάμε κάθε φορά το δωμάτιό μας που είναι δίκλινο να έχει δύο μονά κρεβάτια. Mm-hmm. Εντάξει, ας παίρνουμε, λέμε, λίγη απόσταση. Δεν έχει προκύψει ούτε μία φορά να μας δώσουν αυτό που ζητήσαμε. Μας έχουν δώσει δωμάτιο πάντα με διπλό κρεβάτι, μέχρι και με τουαλέτα που είχε τζάμι. Δηλαδή, αν πηγαίνουμε τουαλέτα, έπρεπε ο ένας να βλέπει και τον άλλο να κάνει ανάγκη του. Νηφική η σουίτα, σας έχουν ακριβώς δώσει ακόμα ή όχι? Νηφική όχι, ήταν αυτή, μπορώ να πω, στην Αλεξανδρούπολη, γιατί είχε και ένα πάρκο για μωρά. Ναι. Ένα βήμα μπροστά, δηλαδή. Λάμπρο, πες μου, ποιο είναι το μεγαλύτερο ευτράπελο που έχει συμβεί στη σκηνή έτσι, μεταξύ σας? Θυμάσαι κανένα? Στη σκηνή ευτράπελο. Καλά, πες μου στη ζωή, διάφορα. Ίσως να έχει μεγαλύτερο ενδιαφέρον στη ζωή. Ζωή, ναι. Εντάξει, θυμάμαι διάφορα. Θυμάμαι τον Δημήτρη να σπάει το δόντι του Ζήση, ας πούμε. Τι να κάνω? Να σπάει το δόντι του Ζήση. Ναι. Πώς το σπάσεις, καλέ? Αυτό το θύμα. Ναι, σε γύρισμα, τα πρώτα μας γύρισματα που αυτοσχεδιάζαμε και ξέρεις τι, λες, μπορεί να γίνει και κάποιο αναπάντεχο. Δεν περιμένεις να γίνει κάτι τόσο grande, γιατί εγώ δεν το κατάλαβα καν. Και σε ένα παιχνίδι που κάναμε με τον Λάμπρο και έκανα τα χέρια του, οπότε δεν έβλεπα τι γίνεται μπροστά. Ήμουν πίσω από το σώμα του και ήταν ο Λάμπρος μπροστά μου. Είχα ένα μπουκάλι σαμπάνιας και ζήτησε να πιει. Οπότε χωρίς να βλέπω ποιος είναι δεξιά-αριστερά, κάνω μία έτσι και με το μπουκάλι πετυχαίνω μπροστινό δόντι Ζήση Ρούμπου και το χάσαμε. Θέλω όμως να μου πείτε. Για πες μου, Λάμπρο, δεν σ' άκουσα.
Όχι, έχουν γίνει πολλά, λέω. Έχουν γίνει πολλά, απλά επειδή και η παράστασή μας είναι κάτι το οποίο αλλάζει κάθε φορά. Mm-hmm. Δεν είναι κάτι που γίνεται. Είναι, ναι, στις στιγμές για το κοινό που βρίσκεται εκεί και μετά κάπως έχει αξία, λέει, να το βλέπεις εκείνη την ώρα. Αξία έχει η Λάμπρο μου αυτή τη στιγμή κάτω από την οθόνη μας. Υπάρχει μια φάσα που λέει πώς έσπασα το δόντι του Ζήση Ρούμπ. Αυτό για μένα είναι μια μαγική στιγμή στην καριέρα μου. Γενικά, να πω συγγνώμη, η λέξη αξία με οτιδήποτε κάνουμε εμείς δεν θα έπρεπε να υπάρχει, οπότε την αφαιρώ γενικά. Κοίταξε να δεις τώρα. Εμένα μου λένε να μαζεύομαι λίγο με τα συγκινητικά. Εντάξει, μ' αρέσει και το γέλιο, αλλά μ' αρέσει και η συγκίνηση. Οπότε θέλω να μου πεις κάτι συγκινητικό έτσι εδώ για τον Δημήτρη. Κάποια δυσκολία που του στάθηκε εσύ, κάτι που σου στάθηκε εκείνος. Πώς δεθήκατε δηλαδή? Κοίταξε, έχουμε με τον Δημήτρη, δεν ξέρω κάτι συγκινητικό τώρα, δεν νομίζω ότι θα πάω εκεί. Κοίταξε, έχουμε περάσει άπειρα σκηνικά. Νομίζω ότι τα 10 χρόνια τέλος πάντων, τα οποία νομίζω είναι μια παράλληλη πορεία και προσπαθούμε και οι δύο να φτιάξουμε τη δουλειά μας και να... Και τη ζωή μας. Και αυτό που κάνουμε να προσπαθήσουμε να δουλέψει είναι τα πολύ δύσκολα χρόνια όπου υπάρχουν άπειρες δυσκολίες που ο ένας έχει βοηθήσει τον άλλον. Και πάνω απ' όλα μαζί έχουμε προσπαθήσει να φτιάξουμε πράγματα. Είτε είναι το φεστιβάλ, είτε είναι το θέατρό μας, είτε είναι η παράστασή μας. Αυτά όλα είναι πολύ... Δηλαδή περάσαν από πάρα πολλές δυσκολίες μέχρι κάποια στιγμή να πούμε ότι έστω και λίγο υπάρχει μια ηρεμία σε αυτό που κάνουμε. Μπα, αλλά δεν κλάψαμε, Λάμπρο, δεν κλάψαμε με αυτό που είπες. Δεν κλάψαμε. Μας δείτε, είμαι έτοιμος. Λοιπόν, ένα από τα μεγαλύτερα πράγματα νομίζω που έχουμε καταφέρει μαζί με τον Δημήτρη είναι να ξεγελάσουμε το Ζήση σε ένα ξενοδοχείο. Κοζάνη, εκεί πας. Στην Κοζάνη. Δεν θα συγκινηθείτε καθόλου, αλλά νομίζω αυτό μου... αυτό θέλω να πω εγώ. Πώς το ξεγελάσετε, τι το κάνατε δηλαδή? Πήγαμε την ώρα που κοιμότανε, είμαστε σε ένα ξενοδοχείο το οποίο είχε βαλσαμωμένα ζώα μέσα, μικρά. Και την ώρα που κοιμόταν ο Ζήσης, αποφασίσαμε τον Δημήτρη θα είχε πλάκα να πάρουμε δύο βαλσαμωμένα ζώα και τα κινητά και τους φακούς, να τα φέρουμε πολύ μπροστά εδώ όταν κοιμάται, να τον ξυπνήσουμε και να δει μια αλεπού βαλσαμωμένη για ένα σκατζόχυρο βαλσαμωμένο και να τρομάξει. Και ο Ζήσης, επειδή πλέον είναι και θείος και δεν καταλαβαίνει από αυτά, ξύπνησε σαν να μην τρέχει τίποτα, δεν τρόμαξε καθόλου. Παρ' όλα αυτά, ορκίστηκε εκδίκηση σε εμάς και συνεννοήθηκε με την καμαριέρα και μας έκλεψε δύο λάπτοπ και τα βάλε στο δωμάτιό του και εμείς δεν ξέραμε ποιος έχει πάρει τα λάπτοπ. Μέχρι που βρήκαμε την καμαριέρα και ομολόγησε ότι τα έχει πάρει ο Ζήσης. Οπότε μπήκαμε μέσα στο δωμάτιο του Ζήση και κλέψαμε τα λάπτοπ που μας είχε κλέψει, ώστε να πιστεύει ότι κάποιος άλλος έκλεψε τα λάπτοπ. Και μετά αρχίσαμε να κατηγορούμε το ξενοδοχείο ότι μας κλέψαν τα λάπτοπ. Και μετά πήγε ο Ζήσης να μας πει ότι μας έκανε πλάκα. Και τελικά εκείνος τα είχε πάρει, αλλά δεν μπορούσε να βρει τα λάπτοπ γιατί τα είχαμε κλέψει ήδη. Δεν ξέρω ποιος κατάλαβε. Ξέρεις τι, την είδα να κοιτάει τα χαρτιά της για πολλή ώρα και λέω κάπου εδώ πρέπει να το σταματήσω, έχω ξεφύγει. Έψαχνε το επόμενο θέμα, πώς θα φύγουμε από τη σκαλέτα της. Ακριβώς, γιατί δεν πήρα τη συγκίνηση, εντάξει, πήρα το γέλιο. Και μετά από αυτό, κλάψαμε. Ο Δημήτρης ήταν ένα ράκος και εγώ του στάθηκα. Ναι. Ήταν η στιγμή που βρέθηκε στο πλευρό μου. Εντάξει, μου το κάψατε αυτό το σενάριο, πραγματικά. Δηλαδή, ψάχνω εδώ τι να πω τώρα. Τι να πω τώρα, να δώσω break, όχι. Του στάθηκα πάρα πολύ στο γάμο του, ναι. Επειδή είχα τα Στέφανα και μου πέσανε μόνο 6 φορές. Τέλειος ο γάμος όμως, είδες, από τα Στέφανα αυτά. Προς το παρόν, δηλαδή, ποτέ δεν ξέρεις. Αλήθεια, να σου πω κάτι τώρα. Τι δεν ξέρουμε για το Δημήτρη. Τον βλέπουμε έτσι κεφάτο, τον βλέπουμε να μιλάει πολύ σωστά και να τοποθετείται πολύ σωστά. Τι δεν ξέρουμε για εκείνον που το αποκαλύπτει μόνο στις πολύ προσωπικές του στιγμές? Κοίτα, γενικά είναι ένας πάρα πολύ σωστός άνθρωπος και πολύ ευγενικός και τυπικός. Έχει μια πολύ καλή παιδεία από το σπίτι. Αλλά έχει απίστευτα νεύρα, τα οποία όμως τα έχουμε συζητήσει επανελειμμένως. Δεν είναι κάτι που κρύβουμε. Δηλαδή, ναι, το πόσο εύκολα μπορεί να τερματίσει. Ναι, δηλαδή δεν είναι κάτι καινούργιο που θα πω εγώ τώρα. Ο Δημήτρης παλιά μπορεί να τερματίσει. Είχε μια διάρκεια αυτό, Λάμπρο. Παλιά ήθελα λίγο χρόνο για να φτάσω να έχω νεύρα. Τώρα απλά είναι λίγο πιο εύκολο, πιο γρήγορο. Ξέρεις, θα είναι πολύ γρήγορο στο κόκκινο. Όταν οι άνθρωποι δεν συμπεριφέρονται όπως θα ήθελε, και λογικό είναι αυτό γιατί έχει, όπως είπαμε, καλή εκπαίδευση, μπορεί να τερματίσει πολύ γρήγορα, αλλά δεν είναι κάτι που δεν ξέρει ο κόσμος. Νομίζω όπως δεν το ξέρουν,
Θα το μάθουνε. Ωραία, για να δούμε, θα νευριάσει στη διάρκεια τη συνέντευξη εδώ. Να το τι ρωτήσει, θα του κάνω. Όχι, δεν νομίζω. Εντάξει. Έχει αρκετή τηλεοπτική εμπειρία για να χειριστεί οτιδήποτε τέτοιο. Λαύρο, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή επιτυχία σε ό,τι κάνει και στα κοινά σα σχέδια και στα σχέδια που έχει εσύ. Και ελπίζω κάποια στιγμή να τα πούμε και μαζί. Ορίστε. Εντάξει, σας περιμένουμε στο γάμο μας. Στο γάμο μεταξύ σας, φαντάζομαι, έτσι, βέβαια. Από εδώ έχει ξεκινήσει η αποκάλυψη σιγά-σιγά, δειλά-δειλά, του ειδηλίου. Να έχεις να το λες. Ελπίζω, ναι, ελπίζω και η ανακοίνωση να γίνει μέσα από την εκπομπή εμείς, γιατί εμείς αγκαλιάζουμε όλους τους ανθρώπους. Τέλει. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε, Λαύρο. Γεια σας. Μάλιστα, πολύ ωραία περνάτε. Ναι, περνάμε πάρα. Ναι, είναι η οικογένεια ο Λαύρος. Είναι ένας άνθρωπος που πλέον όντως ξέρει τα πάντα για μένα. Αναπνέουμε μαζί, τα μάτια μας πάνω στη σκηνή είναι stand-by, ξέρουμε τι σκέφτεται ο άλλος. Είναι μια, πώς να σου το πω τώρα, μια μοναδική εμπειρία να έχεις έναν τέτοιο άνθρωπο στη ζωή σου. Για να δούμε αν θα μάθουμε κι εμείς κάποια ακόμα πράγματα για σένα μέσα από το βίντεο που έχει φτιάξει η Βίκη Αλεξανδροπούλου. Αν υπήρχε λεξικό με ονοματεπώνυμα, δίπλα από το δικό του θα υπήρχαν οι λέξεις «Κανένα σενάριο», «Θετική άβρα», «Ανεπιτίδευτο γέλιο». Μήπως είναι ο κεφαλονίτικος αέρας που φέρει από την πλευρά της μητέρας του? Μπορεί ναι, μπορεί και όχι. Το θέμα είναι ότι ο Δημήτρης Μακαλιάς καίει όλα τα αρνητικά στο πέρασμά του, δίνοντας την εντύπωση ότι γεννήθηκε για να μοιράζει απλόχερα χαρά. Ηθοποιός αλλά και άνθρωπος της τηλεόρασης ακροβατεί εξαιρετικά καλά ανάμεσα στην επαγγελματική και την προσωπική του ζωή, ιδιαίτερα από τη στιγμή που ήρθε στη ζωή ο γιος του, ο 5χρονος σήμερα Χάρης. Από το πρώτο δευτερόλεπτο μέχρι και τώρα του κρατάει το χέρι, υποσχόμενος ότι θα είναι πάντα δίπλα του, ενώ το άλλο χέρι του είναι απλωμένο στο μωρό που έρχεται, καθώς και στην σύζυγό του Αντιγόνη Ψυχράμη. Και δεν είναι μόνο αυτά. Είναι και ταξιδιάρα ψυχή, γεγονός που ταιριάζει γάντι στην εκπομπή μας. Του αρέσει να δραπετεύει από τον γκρίζο της πόλης και να αφήνει το βλέμμα του να χάνεται στο μπλε της θάλασσας. Εμείς βρήκαμε και το αγαπημένο του μέρος. Είναι το πιο must σημείο της Κεφαλονιάς. Ο Μύρτος. Και τώρα θα μας απαντήσει σε ένα ερώτημα. Γιατί κάθε χρόνο βγάζει φωτογραφία εκεί? Είναι αλήθεια. Είναι αλήθεια ότι κάθε χρόνο, επειδή κάθε χρόνο πάω στην Κεφαλονιά, δεν μπορώ να αποφύγω τη μοίρα μου να πηγαίνω σε αυτό το νησί το οποίο με καλεί διακαώς κάθε καλοκαίρι. Έχω ένα, σε αυτό το σημείο εκεί πάνω, είναι ένα μπαλκόνι που λέμε, που πριν από 40 χρόνια ξεκίνησα να πρωτοπηγαίνω σε αυτό το μπαλκόνι. 40? Και έχω... Ναι, περίμενα να το πω. 41 ημέρα. Από τότε που γεννήθηκα πηγαίνω σε αυτό το μπαλκόνι. Δεν μοιάζει καθόλου για 40, έτσι. Όμως. Φαίνεται στις φωτογραφίες, μπορείτε να δείτε τις διαφορές. Δεν αναγνωρίζω τον κύριο δίπλα μου. Εντάξει, με αυτήν λίγο τη φωτογραφία έχει κάποια διαφορά. Κάποια κοινά, στους κοιλιακούς. Είναι η αγαπημένη παραλία ούτως ή άλλως και είναι ένα σημείο που συνέχεια πηγαίνουμε εκεί, επειδή συνέχεια φέρνουμε φίλους μας. Καλούμε φίλους να έρθουν στο νησί να το γνωρίζουν, γιατί το αγαπώ πάρα πολύ και ευτυχώς και η Αντιγόνη. Οπότε κάθε καλοκαίρι πάμε σε αυτό το σημείο να βγάλουμε την αναμνηστική φωτογραφία. Και έτσι τώρα έχω ένα άλμπουμ από πάνω από 30 φωτογραφίες που κάθε χρόνο βλέπω την πορεία μου, πώς μεγαλώνω, οριμάζω, γερνάω, μαζί με τον Μύρτο. Αυτός παραμένει. Πει, αυτοί οι φίλοι που λες που φέρνεις στην Κεφαλονιά, περνάνε καλά στις διακοπές μαζί σου? Καλά είναι. Καλά είσαι σίγουρος ότι περνάνε καλά? Τους αφήνεις χαλαρώνουν, ας πούμε? Ναι, γιατί? Τι ξέρεις? Δεν ξέρω. Χαλαρώνουν, τι λέτε? Νομίζω. Όχι. Τι ξέρεις, κάτι που δεν ξέρω? Θα δούμε τώρα. Τι έχεις κάνει? Γεια σας. Γεια σου, Δημήτρη. Καλησπέρα σε όλους σας. Ελπίζω να είστε καλά. Έχω να σας πω για την εμπειρία μου με τις διακοπές. Από τις διακοπές που έχω κάνει μαζί με τον Δημήτρη, έχω πάει τρεις φορές μαζί με τις οικογένειές μας και τον Δημήτρη διακοπές. Οι δύο από αυτές ήταν στην Κεφαλονιά. Ο Δημήτρης είναι από την Κεφαλονιά, είναι το νησί του. Και έχω να πω λοιπόν ότι αυτό που δεν γνωρίζει ο κόσμος για τον Δημήτρη είναι ότι είναι εξαιρετικός ξεναγός. Είναι πολύ οργανωτικός, είχε κανονίσει όλες τις μέρες που θα πάμε, τι θα δούμε. Μας ξεναγούσε και μας μιλούσε για όλα τα μέρη, την ιστορία του τόπου. Και μάλιστα μια συγκεκριμένη φορά, πηγαίνοντας με τα μάξια οι δύο οικογένειες, κάνοντας το γύρο του νησιού, μας είχε πάρει τηλέφωνο και επικοινωνούσαμε και μας έκανε περιήγηση στο νησί. Από κάθε μέρος που περνούσαμε μας έλεγε τι βλέπουμε τώρα, από πού περνάμε. Είναι εξαιρετικός ξεναγός λοιπόν ο Δημήτρης. Είναι ο τέλειος άνθρωπος για να πας μαζί του διακοπές. Αυτό είχα να πω λοιπόν για τον Δημήτρη από τις διακοπές μου μαζί του. Και Δημήτρη, θα τα πούμε από κοντά, να με ευχαριστήσεις που δεν μιλάω για το φαγητό που ρίξαμε στις διακοπές μας. Οκ. Okay. Να είσαι καλά.
Όχι, είναι με και δύο πάρα πολύ φέτος στην Κεφαλονιά, είναι αλήθεια. Γιατί μείναμε δύο εβδομάδες, ήταν λίγο too much φέτος η Κεφαλονιά. Κοίταξε, έχω ένα πρόγραμμα για την Κεφαλονιά. Το ξέρω, ναι, λέω πάρα πολύ. Το πρόγραμμα τώρα για διακοπές δεν ακούγεται τόσο καλό. Όχι, είσαι τέτοιο, είσαι από αυτούς. Γιατί είναι δύο κατηγορίες. Αυτοί που πάνε και χαλαρώνουν και ό,τι βγάλει. Και αυτοί που λένε, α, τι ώρα είναι, σήκω, πιούμε καφέ, πάμε εδώ, μετά πάμε εδώ, το έχω γράψει. Άκου τώρα, υπάρχει μια μέση λύση. Δεν μ' αρέσει να αυτοσχεδιάζω τόσο πολλές διακοπές. Δηλαδή, αν έρθει στην Κεφαλονιά κάποιο άνθρωπο δικό μου, όπως είναι ο Ζήσης, ας πούμε, έχω κάποια must σημεία που πρέπει να πάει. Δηλαδή, είτε είναι κουρασμένο είτε δεν είναι, δεν υπάρχει περίπτωση να μην τον ξυπνήσω, να του πω πάμε να ζήσουμε αυτό. Είναι κάποιες εμπειρίες που θέλω οπωσδήποτε να τις δει. Επομένως, σε αυτό είμαι πολύ οργανωτικός, γιατί ξέρω ότι θα του αρέσει πάρα πολύ. Δηλαδή, είμαι σίγουρος γι' αυτό. Αν πάω π.χ. στο εξωτερικό ή σε ένα μέρος που δεν το ξέρω, αφήνομαι, χαλαρώνω. Υπάρχουν φορές που πηγαίνω σε νησιά στην Ελλάδα ή σε κάποια μέρη στο εξωτερικό, που απλά παίρνω το αεροπλάνο και φτάνω και δεν έχω ιδέα που θα πάω και τι θα κάνω. Και αφήνομαι να με οδηγήσει ο τόπος και όχι ένα βιβλίο, ένας οδηγός, ας πούμε. Είμαι τέτοιος. Επίσης, οι διακοπές που έκανες όταν ήσουν εργέννηση, απλά με τη σύζυγό σου, με τη γυναίκα σου, με την Αντιγόνη. Και οι διακοπές που κάνεις τώρα με το παιδάκι σας. Ναι. Πόση διαφορά έχουν? Καμία διαφορά. Απλά είμαστε απλά πτώματα συνέχεια. Αυτό λέω. Φυσικά. Κοίταξε, πριν παλιά κάναμε διακοπές. Τώρα απλά πάμε κάπου με το παιδί. Δεν είναι διακοπές, γιατί δεν ξεκουραζόμαστε. Ξεκουραζόμαστε όταν πάμε. Ξέρεις που ξεκουραστήκαμε όταν πήγαμε στο χωριό, όπου ξέραμε ότι το παιδί άνοιγε την πόρτα και έφευγε. Ναι. Και όπου και να πήγαινε, δεν υπήρχαν αυτοκίνητα, δεν ήμασταν ανήσυχοι. Οπότε μπορούσαμε να κοιμηθούμε μία ώρα παραπάνω το πρωί ή κοιμόμασταν το μεσημέρι. Θυμάσαι κάποτε τα κάναμε αυτά. Ναι. Για να βγούμε και το βράδυ. Ναι, ποτέ αυτά. Το βράδυ, 9:30 ώρα, φυλάκια. Καληνύχτα. Έχεις ένα αγοράκι, 5 χρονών είναι τώρα. Και έρχεται κι άλλο ένα παιδάκι τώρα, Πότε με το καλό? Τέλη Νοέμβρη, αρχές Δεκέμβρη, κάπου εκείνη η τελική μας. Μάλιστα. Καλυνή. Σε έχει αλλάξει αυτό η πατρότητα, ναι, φαντάζομαι. Πολύ, πάρα πολύ. Σε ποια σημεία? Κοίταξε, συναισθηματικά νομίζω περισσότερο. Δηλαδή, επειδή ήμουν ένας πολύ κλειστός άνθρωπος, η Αντιγόνη ήρθε έτσι λίγο στη ζωή μου και άρχισε να με ανοίγει κάπως συναισθηματικά. Ο Χάρης άνοιξε όλες τις πόρτες τις συναισθηματικές. Πλέον δεν ξέρω. Κοιμάμαι, ξυπνάω και είμαι εκεί. Τον αγαπάω πολύ, τον σκέφτομαι διαρκώς. Άλλαξε όλος ο τρόπος που διαχειρίζομαι τη ζωή μου, που διαχειρίζομαι τα θέματά μου, ο τρόπος που επενδύω στο μέλλον, που επενδύω στο παρόν, ο τρόπος που διαχειρίζομαι το χρόνο μου. Όλα είναι κάτω από ένα άλλο διαφορετικό πρίσμα, πολύ καλύτερο από αυτό που ήμουν πριν. Γιατί λες ότι ήσουν κλειστός πριν και σε άνοιξε η σύζυγός σου? Δεν εκφραζόμουν τόσο πολύ. Δεν ήμουν τόσο συναισθηματικός. Δηλαδή, η Αντιγόνη μου άνοιξε ένα άλλο πεδίο στο να μοιράζομαι συναισθήματα, στο να μιλάω περισσότερο. Ήμουν ένας άνθρωπος με μια κλειστή πόρτα. Που ξέρεις, θέλω να είμαι συμπαγής, να είμαι συγκροτημένος, να δείχνω δυνατός, στιβαρός. Ενώ μετά άρχισα να ακολουθώ πιο παρορμητικά τα συναισθήματά μου. Πόσα χρόνια είσαι με την Αντιγόνη? Είμαστε 10 χρόνια. Αυτό πώς το καταφέρατε? Γιατί ξέρεις, τώρα η εποχή μας δεν ευδοκιμούν οι σχέσεις μακροχρόνια στην εποχή μας. Το συζητούσαμε σήμερα και με τον Δημήτρη Σταρόφα στην εκπομπή που ήταν καλεσμένος μας, στο οποίο είναι πρωινιάτικο με την Πέττη, και μας έλεγε: δεν ξέρω γιατί σε μια σχέση πρέπει να δουλεύω. Εμάς μας αρέσει πάρα πολύ να δουλεύουμε σε μια σχέση. Σε όλες τις σχέσεις. Όπως μου αρέσει να δουλεύω και σε σχέση με τον Λάμπρο το Φυσφή και να επενδύω σε αυτή τη σχέση, μου αρέσει να μην χάνω τίποτα. Μου αρέσει να παλεύω καθημερινά να την πηγαίνω ένα βήμα παραπέρα, να την εξελίσσω. Νομίζω ότι αυτό κάνουμε με την Αντιγόνη. Δεν αφήνουμε τίποτα στην τύχη, δεν αφήνουμε ένα πρόβλημα να μας παρασύρει και να μας πάει να βγάλουμε έναν χειρότερο εαυτό. Δεν μας αρέσει να κοιμόμαστε το βράδυ και να έχουμε αφήσει ένα υπόλοιπο από τη μέρα που πέρασε. Θέλουμε να το έχουμε λύσει, να γινόμαστε καλύτεροι, να γινόμαστε καλύτεροι και για το παιδί μας. Οπότε αυτή η καθημερινή αναζήτηση μας δίνει πάρα πολύ τροφή για να πάμε παρακάτω παρέα. Έχει πολύ μεγάλη σημασία η επικοινωνία. Η επικοινωνία και να λύνεις το πρόβλημα. Την ώρα που είναι να λυθεί. Μαζί με τον άνθρωπό σου. Ναι. να το συζητάς, να το βάζεις κάτω, να το κομματιάζεις μέχρι να λυθεί. Αυτό θέλει πολύ δουλειά. Γιατί καμιά φορά ξέρεις, δεν έχουμε κάνει τη δουλειά μόνοι μας με τον εαυτό μας. Οπότε όταν έρχεται και ένας άλλος άνθρωπος στη ζωή σου, δυσκολεύει ακόμα περισσότερο. Νομίζω ότι η σχέση μας βοήθησε πάρα πολύ και προσωπικά πέρα από το ζευγάρι. Σε βλέπουμε να κάνεις τον κόσμο να γελάει με τους ρόλους, έτσι, τους τελευταίους τουλάχιστον των τελευταίων ετών, γιατί έχεις κάνει και δραματικούς ρόλους, θα το πούμε και αυτό. Ναι. Εσύ με τι γελάς? Ναι. Κοίτα, νομίζω με ερωτήσεις του γιού μου, γελάω πάρα πολύ τέτοιες ερωτήσεις. Δεν παρακολουθώ πλέον πολλά πράγματα. Ξέρεις, πλέον έχουμε φτάσει σε μια εποχή που βλέπουμε έτσι, λιγότερο τηλεόραση, οπότε δεν παρακολουθώ, βλέπω σειρές κυρίως. Και γελάω πάρα πολύ με stand-up comedy όπως είναι του Λάμπρου, ας πούμε, του Ζήση, που μου αρέσει να βλέπω τέτοιες παραστάσεις. Που εναλλάσσονται σε θέματα, ξέρεις, πιάνουν πράγματα της καθημερινότητάς μας. Πιο απλά. Θυμάσαι κάτι αστείο που σε ρώτησε ο γιος σου? Πολλά, ρωτάνε. Πάρα πολλά. Δεν μπορώ να τα ξεχωρίζω. Κάθε μέρα είναι μια καινούργια έκπληξη. Ξέρεις, είμαστε σε μια ηλικία τώρα στα 5 που αναζητάει τα πάντα, σκέφτεται τα πάντα, αρχίζει και φτιάχνει ιστορίες μόνος του.
λέει ψεματάκια, λέει και αλήθειες αν με βλέπει. Αλλά ναι, είναι μια έκπληξη. Μια συνεχής έκπληξη. Και με τι συγκινείσαι. Ξέρεις, εγώ όταν έκανα παιδιά, έγινα πιο ευσυγκίνητη. Για κάποιο λόγο. Ναι, αληθεύει αυτό. Και όσο περνάνε τα χρόνια, ακόμη πιο πολύ συγκινούμε. Και εγώ. Όσο μεγαλώνω και εγώ νιώθω ότι συγκινούμε πολύ πιο εύκολα. Και αυτό το μεταφράζω, ξέρεις, ότι έχω ανοίξει λίγο περισσότερο συναισθηματικά. Έχω πολλά θέματα. Εντάξει, σίγουρα το κομμάτι του αδερφού μου είναι ένα τεράστιο κεφάλαιο το οποίο με έχει στιγματίσει η απώλειά του. Αλλά πλέον συγκινούμε και με πολύ απλά πράγματα. Μπορώ να συγκινηθώ. Τα πρώτα χρόνια με την Αντιγόνη και το Χάρη έκλαιγα και μόνο που τους έβλεπα να είναι δίπλα μου αγκαλιά και να κοιμούνται. Ακόμα και αυτό μπορεί να με συγκινήσει. Συγκινούμε και με την πολύ έντονη ευτυχία, αλλά και με κάτι στενάχωρο. Mm-hmm. Αυτό. Δεν θέλω κάτι συγκεκριμένο. Θες να πω κάτι συγκεκριμένο. Όχι, όχι. Ήδη τώρα είπες για την απώλεια του αδελφού που ήταν. Ναι. Εντάξει, τι μεγαλύτερο από αυτό να χάσεις τον αδελφό σου. Ναι, είναι ένα τεράστιο κεφάλαιο αυτό. Και αυτό ξέρει, συγκινεί και σε πάρα πολλά επίπεδα παραπέρα. Δηλαδή, δεν είναι μόνο η απώλειά του, αλλά μπορεί να μεταφραστεί και σε στιγμές που δεν τον έχεις κοντά σου. Όπως είναι μια ευχάριστη στιγμή, είναι ο γάμος σου, η γέννηση του παιδιού σου. Ή μπορεί να είναι, για παράδειγμα, η κεφαλονιά που έχουμε και αυτή την αφορμή σήμερα. Δηλαδή, κάθε φορά η κεφαλονιά μου θυμίζει ένα κομμάτι, ξέρει, τη δική μας σχέση. Και μεταφράζεται και έτσι. Υπάρχουν πολλά σημεία που περνάω και μου θυμίζουν τον αδερφό μου που ήταν μαζί, που το έχουμε ζήσει. Ο οποίος αδερφός πέθανε ξαφνικά και τελικά δεν ξέρω τι είναι. Τώρα, καλύτερο μπορώ να το πω. Πώς να το πω. Να μπορείς να αποχαιρετήσεις τον άνθρωπό σου ή να φύγει ξαφνικά. Δηλαδή, πραγματικά είναι λίγο τρελό να μπαίνεις σε αυτή τη διαδικασία, να σκεφτείς κάτι τέτοιο έτσι. Κοίτα, δεν μπορώ να κρίνω ότι είναι καλύτερο ή χειρότερο, αλλά σίγουρα μπορώ να σου πω ότι εγώ θα ήθελα λίγο χρόνο κάτι να πω, κάτι να μιλήσω. Σίγουρα, ειδικά όταν είναι σε τέτοια ηλικία. Σίγουρα δεν έχει πει ότι τα έχει πει όλα. Δεν έχει έρθει δηλαδή, το πλήρωμα του χρόνου που λες ότι έχω φτάσει σε αυτή την ηλικία που ό,τι να πω το έχω πει. Τώρα δεν έχω και κάτι τελευταίο να πω. Είναι από τις περιπτώσεις που λες, δεν τον χόρτασα. Ακριβώς, οπότε, ναι. Σε βλέπουμε σε έναν άλλο ρόλο τώρα, Δημήτρη. Σε βλέπουμε δίπλα στην Μπέτη Μακυρά το πρωί. Περνάμε πολύ ωραία μαζί σας. Απολαμβάνεις την παρουσίαση. Μ' αρέσει πολύ. Κοίταξε, μ' αρέσει πάρα πολύ τηλεόραση. Όπως την παρακολουθούσα μια ζωή, μ' αρέσει να είμαι και μέρος της. Μ' αρέσει το ζωντανό πολύ. Μ' αρέσει που κάθε μέρα έχουμε ένα άλλο θέμα να συζητήσουμε. Ναι, συγγνώμη, το θα σε διακόψω γιατί κοίταξε να δεις τι γίνεται. Οι ψυχαγωγικές εκπομπές. Ναι. Πέρσι κυρίως, τώρα θα δούμε πώς θα κυλήσουν φέτος. Όχι εσείς, δεν το έχετε κάνει εσείς. Δεν είναι ψυχαγωγικές. Σου βγαίνει η ψυχή. Με αυτά που ακούς και βλέπεις. Μιλάς για το ενημερωτικό κομμάτι, στο οποίο δεν θα μπούμε ποτέ. Είμαι σίγουρος. Τουλάχιστον εγώ με την Πέτη δεν θέλουμε και δεν μπορούμε να μπούμε σε αυτό. Και νιώθω ότι δεν θα είμαστε και καλοί σε αυτό βασικά. Γιατί να μπούμε. Μου αρέσει να έχουμε όλοι να πούμε μία γνώμη, μία άποψη. Όπως και εγώ στην παρέα μου και στην Αντιγόνη το λέω. Θέλω να ακούω διαφορετικές απόψεις. Θέλω να ακούω τον κόσμο να λέει τι σκέφτεται. Μπορεί να μην τα πούνε και όλα σωστά, μπορεί να πούνε και καμιά βλακία καμιά φορά. Αλλά έχουμε πει κάτι. Εγώ κάτι κερδίζω από την κάθε διαφορετική άποψη. Ναι, αλλά κοίταξε να δεις, υπάρχει και ένας άγριος τρόπος γιατί που βλέπουμε στις μέρες μας. Θα ακούσει. Υπάρχει πολύ και τα social media, έτσι. Ναι. Θα ακούσουν κάτι λοιπόν εκείνοι που είναι πίσω από ένα πληκτρολόγιο για να γράψουν. Mm. Θα ακούσουν κάτι στις εκπομπές και μετά ξεκινάει μια ανθρωποφαγία. Ναι. Σε σημείο λιντσαρίσματος. Mm. Δεν με απασχολεί πάρα πολύ αυτό. Είναι τόσο θλιβερό για αυτούς τους ανθρώπους που προσπαθούν να διοχετεύσουν τη δική τους απώλεια προσωπικής ζωής πάνω σε τρίτα πρόσωπα, το οποίο με στεναχωρεί για αυτούς, αλλά σίγουρα δεν στεναχωρεί εμένα. Mm-hmm. Δίνω σημασία γιατί μέσα και από τα πιο σκληρά μηνύματα και από τα πιο σκληρά σχόλια, ίσως βρεις και ένα ίχνος αλήθειας. Οπότε με απασχολεί να το διαβάσω. Αλλά δεν με συγκινεί, δεν με συνταράσει, δεν παθαίνω κάτι με αυτό. Γιατί καταλαβαίνω ότι κάτι άλλο κρύβεται από πίσω. Και στην ψυχανάλυση, όταν έκανα πριν από πολλά χρόνια, ένα γιατί ψάχνω. Γιατί ένας άνθρωπος έφτασε σε ένα πληκτρολόγιο στο Twitter ή στο Instagram να γράψει κάτι τόσο χυδαίο για έναν άνθρωπο. Mm-hmm. Σίγουρα θα βρεις κάτι δικό του να κρύβεται από εκεί πίσω και όχι πραγματικά με το ίδιο το θέμα. Θα μπορούσα να μιλάω μαζί σου πολλές ώρες. Είναι πολύ, πολύ ευχάριστη παρέα. Αλλά θα σε αφήσω κάπου εδώ. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσουν μαζί μας. Κεφαλονιά, υπέροχο μέρος. Έχω πάει δύο φορές. Μ' αρέσει. Θα το προτείνουμε στον κόσμο να την αγαπήσει την Κεφαλονιά. Ακριβώς. Είναι πολύ ωραίο μέρος και μεγάλο που έχεις να κάνεις άπειρα πράγματα.